Ελευθερίας, την κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου, και πολύ την ευχαριστώ που ήρθε εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ κύριε Κουβαρά, καλησπέρα. Που σας έχω εδώ. Και εγώ πάντα χαίρομαι να κάνουμε συνεντεύξεις. Ευχαριστώ πολύ και έρχεστε από τη Βουλή. Έτσι, και σε ρωτήσω τον κύριο Μητσοτάκη, πάρα πολύ για να λάβει η χώρα μας την θέση που πρέπει σε αυτήν την σφαγή που διαπράττεται, στη γενοκτονία σε βάρος του Παλαιστινιακού λαού. Τώρα, σήμερα, τι λέτε ότι θέλετε να κάνει η Ελλάδα? Γιατί εδώ υπάρχουν δύο γεγονότα τις τελευταίες μέρες. Υπάρχει απόφαση, η εισήγηση του εισαγγελέα έκδοση εντάλματος σύλληψης Νετανιάχου και ηγέτη της Χαμάς, και υπάρχουν και οι τρεις αναγνωρίσεις. Σήμερα